τοποθέτηση. Θα ήθελα να σας ενημερώσω ότι, όπως έχουμε συνεννοηθεί, θα πάμε σε 2 κύκλους ερωτήσεων. Ένα για τα τοπικά θέματα, ένα για την κεντρική πολιτική σκηνή. Εφόλης της ύλης, ρωτάτε ανοιχτά ό,τι θέλετε, ό,τι νομίζετε ότι πρέπει, για το οποίο πρέπει να σας ενημερώσει ο βουλευτής. Βέβαια τώρα θα δούμε αναλόγως και με τη ροή, θα δούμε πώς θα πάει μεταξύ μας. Ωραία. Θα ξεκινήσουμε αλφαβητικά. Θα κάνει μια 5λεπτη εισαγωγή ο κύριος Σταμενίτης και μετά θα ξεκινάμε τις ερωτήσεις. Κύριε Βουλευτή. Καταρχήν θα ήθελα να ευχηθώ σε όλους τους συμπολίτες μου μέσα από εσάς αυτή η νέα χρονιά να χαρίσει υγεία, ευτυχία και να είναι μια χρονιά αλληλεγγύης. Εύχομαι το 2013 να φέρει ελπίδα, να δούμε την πατρίδα μας να αναγεννιέται και να μπαίνει σε μια πορεία ανάπτυξης απαραίτητη για να ξεπεράσουμε τη δύσκολη οικονομική συγκυρία που ζούμε σήμερα. Με τη σημερινή συνέντευξη τύπου γίνεται η αρχή μιας άμεσης επικοινωνίας με τους συμπολίτες μέσα από τα μέσα μαζικής επικοινωνίας του τόπου μας. Είναι σημαντικό να ευχαριστήσω εσάς που ανταποκριθήκατε στην πρόσκληση την οποία έχουμε κάνει και να συγχαρώ για το έργο το οποίο επιτελείτε, όπου είναι ιδιαίτερα σημαντικό, καθώς ενημερώνετε τους πολίτες του νομού μας και για τοπικά ζητήματα, αλλά και για γενικότερα θέματα. Εδώ ακριβώς θα ήθελα να πω κάποιες έτσι γενικές αρχές πώς είναι, γιατί ξεκινήσαμε να κάνουμε αυτή την συνέντευξη. Οι ερωτήσεις που θα τεθούν από εσάς σήμερα θα μου δώσουν τη δυνατότητα να απαντήσω για το τι έχω κάνει, για οποιοδήποτε θέμα σημαντικό ή λιγότερο σημαντικό που απασχόλησε την κοινωνία μας μέσα στο 2012, αλλά και να πω ξεκάθαρα το τι πιστεύω, το τι πρεσβεύω και το τι θέλω για τον τόπο μου και πώς μπορεί αυτό να επιτευχθεί. Θέλω να θυμίσω σε όλους ότι προεκλογικά έλεγα και τόνιζα ότι ο τόπος μας αξίζει. Αυτό δεν ήταν ένα προεκλογικό σύνθημα, δεν ήταν ένα σχήμα λόγου, ούτε το έλεγα για να ευλογήσουμε τα γένια μας. Το είπα γιατί πιστεύω και θα πιστεύω ότι πάντα αυτός ο τόπος μας αξίζει. Αξίζει πραγματικά. Αξίζει ένα καλύτερο αύριο για όλους. Γι' αυτό ακριβώς πρέπει να αγωνιστούμε. Αυτό με απασχολεί από την πρώτη στιγμή που με τίμησαν οι συμπολίτες μου. Δεν το κρύβω. Με προβληματίζει ιδιαίτερα, το σκέφτομαι ιδιαίτερα, αλλά και συγχρόνως είναι και το κίνητρο για να προχωρήσουμε και να δυναμώσει αυτή η προσπάθεια που κάνω. Είναι γνωστό σε όλους μας ότι ο τόπος μας εδώ και πολλά χρόνια δεν προχωρούσε μπροστά με τη ταχύτητα που έπρεπε. Χάθηκαν πολλές ευκαιρίες και σήμερα σε μια ομολογουμένως δύσκολη συγκυρία η απόσταση που πρέπει να καλύψουμε είναι μεγαλύτερη. Αυτή είναι η αλήθεια και θα πρέπει να το πούμε κατάματα σε όλους. Καταμερισμό ευθυνών μπορούμε να κάνουμε. Τα λάθη και οι νοοτροπίες που μας οδηγήσαν εδώ μπορούμε να τις στιγματίσουμε. Αλλά το ζητούμενο είναι να αλλάξουμε. Να αλλάξουμε όλοι, ο καθένας το δικό του μετερίζει. Ως νέος βουλευτής έχω το θάρρος της γνώμης. Παίρνω θέση ξεκάθαρη, μακριά από μένα οι εκπεκφυγές και οποιοδήποτε πολιτικάδικες έτσι εξισορροπήσεις. Έχω αφήσει οριστικά πίσω όλα όσα μας κράτησαν στάσιμους. Κλισέ του τύπου κατόπιν ενεργειών μου, με προσωπική παρέμβασή μου, αλλά και εκ των υστέρων πανηγυρισμοί για προσωπική προβολή, δεν θα δείτε ούτε θα ακούσετε ποτέ από μένα. Πιστεύω ότι κάθε πρόταση, η κάθε διεκδίκηση πρέπει να ζημιωθεί στην κοινωνία. Όσοι την εκπροσωπούν, δήμος, περιφέρεια, φορείς, βουλευτές, πρέπει να δράσουν μαζί, να αγωνιστούν μαζί για να μπορέσουμε να πετύχουμε τα καλύτερα, ώστε ο τόπος μας να πάει μπροστά. Οι μοναχικές διαδρομές δεν μας πήγαν πουθενά. Κάθε διεκδίκηση με θετική έκβαση έχει θετικά αποτελέσματα για τον τόπο μας, για όλη την κοινωνία. Οι μοναχικές διαδρομές όμως σήμερα δεν έχουν πλέον νόημα. Το χθες μας δείχνει ότι απέτυχαν. Το σήμερα τις ξεπέρασε και στο αύριο ή πάμε όλοι μαζί ή μένουμε στάσιμοι μετρώντας και άλλες χαμένες ευκαιρίες. Όλες οι ενέργειες, όλες οι ερωτήσεις που κατέθεσα αφορούσαν πάντοτε θέματα που απασχόλησαν έτσι ευρύτερες ομάδες συμπολιτών και όχι μεμονωμένες υποθέσεις. Όχι αυτό σημαίνει ότι δεν πρέπει να ασχολούμαστε με το προσωπικό ζήτημα του καθενός, αλλά νομίζω ότι το συλλογικό πρέπει να προηγείται του ιδιωτικού. Όπως
και εδώ να σας καταθέσω μια θέση. Όπως όλοι γνωρίζουμε ότι ο νομός μας έχει 2 διοικητικά κέντρα και άλλα 3 μικρότερα. Και θέλω να ξεκαθαρίσω ότι αυτά αποτελούν ενιαίο σύνολο. Και εδώ ισχύει το όλοι μαζί που ανέφερα νωρίτερα. Και μάλιστα έχουμε μία και μόνη επιλογή, να βαδίσουμε μαζί μπροστά. Όσο πιο συντονισμένα βήματα κάνουμε, τόσες περισσότερες ευκαιρίες ανάπτυξης και τόσες καλύτερες προοπτικές θα έχει ο νομός μας. Η χρονιά που έφυγε ήταν πολύ δύσκολη. Η πατρίδα μας βρέθηκε ένα βήμα πριν τον κρεμό. Ευτυχώς κατάφερε να αποκτήσει την αξιοπιστία της. Έχω τη τιμή να εκπροσωπώ τον τόπο μου, τους συμπολίτες μου, στη Βολή των Ελλήνων. Και η θητεία μου συνέπεσε με μια πάρα πολύ δύσκολη συγκυρία. Δεν τα καθόλου εύκολα τα πράγματα για κανένα μας. Ούτε οι αποφάσεις που έπρεπε να πάρουμε, οι οποίες καθόριζαν κυριολεκτικά το μέλλον της χώρας μας, ήταν εύκολες. Το γεγονός ότι η Ελλάδα έχει ανακτήσει την αξιοπιστία της, χάρη στις θυσίες των πολιτών, αλλά και τις προσπάθειες του Πρωθυπουργού, δικαιώνει τις επιλογές της ελληνικής κυβέρνησης, αλλά και τις προσωπικές μου επιλογές μέσα στη Βουλή. Πιστεύω και θα πιστεύω πάντοτε ότι η πορεία της χώρας μας είναι μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Μια πορεία σε μια κατεύθυνση η οποία θα οδηγήσει την Ευρωπαϊκή Ένωση σε μια μεγαλύτερη οικονομική και πολιτική ενοποίηση. Πιστεύω ότι η χώρα μας πρέπει να προχωρήσει σε σημαντικές διαρθρωτικές αλλαγές, μεταρρυθμίσεις, σε ένα μικρότερο αποτελεσματικό και δικαιότερο κράτος, αλλά να γίνουν και σημαντικές συνταγματικές αλλαγές. Αυτές που έχει τονίσει στο παρελθόν και πολλές φορές η Νέα Δημοκρατία. Λιγότεροι βουλευτές, διαχωρισμός βουλευτή-υπουργού, δηλαδή διαχωρισμός εξουσιών, σημαντικές αλλαγές στον τρόπο που εκλέγονται οι άρχοντες στην τοπική αυτοδιοίκηση, ίσως εκλογή Προέδρου Δημοκρατίας από το λαό, αν αυτό το πράγμα βοηθήσει, ώστε να έχουμε μια ξεκάθαρη πολιτική πορεία του τόπου μας και πραγματικά ο κάθε ένας να είναι ξεκάθαρο πού είναι τα όρια του. Επίσης η χώρα μας, και αυτό είναι ξεκάθαρο και αυτό που μας οδηγεί, είναι ότι πρέπει να παράγει και να πάψει να ζει με δανεικά. Το κράτος μας θα πρέπει να είναι στην υπηρεσία του πολίτη, φιλικό στην επιχειρηματικότητα και σε επενδύσεις, για να έρθει η ανάπτυξη. Είναι γνωστό σε όλους μας ότι μόνο με επενδύσεις και ανάπτυξη μειώνεται η ανεργία. Όχι με λαϊκισμούς, υποσχέσεις και λατοαμερικάνικα μοντέλα. Στη Νέα Ελλάδα που έχει αρχίσει ήδη να οικοδομείται, η αξιοκρατία θα είναι κανόνας και είναι κανόνας. Όπως και η υπευράβευση των εργατικών, νοικοκυρέων και δημιουργικών Ελλήνων. Κανόνας, χωρίς καμία εξαίρεση, θα είναι και η τιμωρία όσων διασπάθησαν το δημόσιο χρήμα ή προσπάθησαν να καταχραστούν το δημόσιο χρήμα. Αυτά πιστεύω, γι' αυτά αγωνίζομαι, έτσι πιστεύω ότι τιμώ τον ψήφο των συμπολιτών μου και θα συνεχίσω να αγωνίζομαι πάνω σε αυτά τα πράγματα για έναν τόπο που πραγματικά αξίζει. Πιστεύω που έχει τις δυνατότητες να προχωρήσει μπροστά και έχει ανθρώπους εργατικούς που αξίζουν ένα καλύτερο αύριο. Σας ευχαριστώ. Νομίζω ότι μπορούμε να προχωρήσουμε σε ερωτήσεις. Μετά την τοποθέτηση του βουλευτή, να περάσουμε στη διαδικασία. Το λόγο έχει ο κ. Βαθιάδης Σταύρος από το Αριθέα News και θα ακολουθήσει ο κ. Δημητριάδης Χρήστος, του Νέους Ορίζοντες, στην άποψη και τα νέα της Αλμοπίας. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Είπατε πριν ότι θα μιλήσετε ξεκάθαρα για όλα. Θέλω λοιπόν να πείτε ξεκάθαρα τι συμβαίνει με τις δημόσιες υπηρεσίες του νομού. Υπάρχουν κάποιες αποφάσεις. Με αγώνα μπορούν να κατέληξουν τις αποφάσεις ή είναι λυμμένες και τέλος. Γιατί βλέπουμε άλλους συναδέλφους να δίνουν πίεση στον κόσμο ότι μπορεί και να μείνουμε. Είναι... Έχω παράδειγμα το Ιταλ Ιδέας, το οποίο γνωρίζουμε ότι έχει υπάρξει υπογραφή, άρα δεν μπορεί να γυρίσει πίσω. Θα σας πω το εξής. Θα πρέπει να αποφασίσουμε τι ακριβώς θέλουμε. Το είπα και πριν στην εισαγωγή, ότι εγώ πιστεύω σε ένα κράτος μικρό, ευέλικτο, αποτελεσματικό, που να καλύπτει όλες τις υπηρεσίες προς τους πολίτες. Δηλαδή να μην ταλαιπωρούνται οι πολίτες. Αν πιστεύουμε ότι το κράτος το οποίο έχουμε μέχρι σήμερα ήταν σωστό, ήταν καλό, τότε θα πρέπει να αναρωτηθούμε τι έφτιαξε και φτάσαμε εδώ πέρα που βρισκόμαστε. Άρα λοιπόν πρέπει να γίνει μια συνολική μεταρρύθμιση. Είναι μια πρόταση αυτή, η οποία γίνεται από το Υπουργείο Διοικητικής Μεταρρύθμισης και υλοποιείται εδώ και αρκετούς μήνες, όπου μιλάμε για μια συγκέντρωση, έτσι, και των υπηρεσιών. Και αυτό εφαρμόζεται και στο νομό Πέλλας. Έχουμε τη τύχη στο νομό Πέλλας να διατηρήσουμε 2 οικονομικές εφορίες
να διατηρηθούν 2 υποκαταστήματα ΙΚΑ σε μεγάλο βαθμό και να δημιουργηθούν φορολογικά ΚΕΠ και ασφαλιστικά ΚΕΠ, ώστε οι πολίτες να έχουν τις ίδιες υπηρεσίες που είχαν μέχρι σήμερα. Απλώς οι υπηρεσίες που μπορούν να γίνουν σε ένα κέντρο για λόγους οικονομίας καλύτερου αποτελέσματος αποφασίστηκε να συγκεντρωθούν. Άρα λοιπόν ο αγώνας μας δεν θα πρέπει να είναι να κρατήσουμε ό,τι υπήρχε μέχρι σήμερα, αλλά να μπορέσουμε να βελτιώσουμε τη λειτουργία του κράτους και τις υπηρεσίες που παρέχει στους πολίτες. Δηλαδή να καθίσουμε για την Αριδαία, παραδείγματος χάρη, που έγινε και την προηγούμενη εβδομάδα και μια συγκέντρωση. Το ζητούμενο είναι οι πολίτες της Αλμοπίας να εξυπηρετούνται από αυτό που θα προκύψει το φορολογικό και από το ασφαλιστικό και, αν μπορούμε να το πούμε, αν είναι δόκιμες ώρες που χρησιμοποιώ, και όχι μόνο να έχουν οι ίδιες υπηρεσίες που είχαν μέχρι τώρα, αλλά να έχουν και περισσότερες. Άρα λοιπόν πρέπει να αγωνιστούμε σε αυτή την κατεύθυνση. Εγώ πιστεύω ότι πρέπει να έχουμε ένα μικρό κράτος ευέλικτο και αποτελεσματικό. Να μην ταλαιπωρεί τους πολίτες. Η ηλεκτρονική διακυβέρνηση, οι ηλεκτρονικές υπηρεσίες είναι το μέλλον σε αυτή την κατάσταση. Και επίσης πρέπει να δούμε ποια είναι η σχέση του πολίτη με τις υπηρεσίες αυτές. Η άποψη δική μου είναι ότι ο πολίτης δεν πρέπει να έχει καμία σχέση με την εφορία. Υπάρχουν θεσμοί, υπάρχουν επαγγελματικές ομάδες, υπάρχουν επιστήμονες που μπορούν αυτοί να εξυπηρετούν τον πολίτη. Και έτσι θα γίνεται και καλύτερος έλεγχος, αλλά και να εξυπηρετεί τον πολίτη. Το μοντέλο που βιώσαμε μέχρι σήμερα πρέπει να αλλάξει. Γιατί δυστυχώς σήμερα βρεθήκαμε στον κρεμό. Άρα λοιπόν πρέπει να αλλάξουμε και το είπα προηγουμένως. Ευχαριστώ. Το λόγο έχει ο κύριος Δημητριάδης Χρήστος. Θα ήθελα να ρωτήσω λίγο για την παρέμβασή σας αναφορικά με την έδρα των 2 νοσοκομείων. Μάλιστα. Κατά την άποψή μου, όπως επικειμενικά άλλαξε η έδρα την πρώτη φορά, επί υπουργεία των Βουλευτών, κάτι τέτοιο μπορεί να έγινε και τώρα. Αλλά είναι σωστό ένας βουλευτής, ο οποίος εκλέγεται από όλο τον νομό, να παίρνει παρέμβαση υπέρ ενός Δήμου, όπως κάνατε εσείς. Μάλιστα. Η παρέμβαση μου είχε να κάνει με τις προσφερόμενες υπηρεσίες που δημιουργούνται στο νέο οργανισμό. Γι' αυτό έκανα παρέμβαση. Και είπα ότι ο νέος οργανισμός που δημιουργήθηκε έχει τεράστια κενά. Παραδείγματος χάρη, όπως διαβάστηκε προχθές, που συναντήθηκα με τον Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου Υγείας και με τον υπεύθυνο της υγειονομικής περιφέρειας, του έκαναν τις εξής παρατηρήσεις. Πρώτον, μια δυναμική κλινική όπως είναι η ορθοπαιδική της έδρας δεν είναι αυτόνομη. Δεύτερον, δεν υπάρχει θέση δερματολόγου, ενώ υπάρχει γιατρός δερματολόγος. Τρίτον, του είπα ότι η δυναμική του νοσοκομείου Γιαννιτσών στα παθολογικά περιστατικά είναι πολλαπλάσια των κλινών που έχει προβλεφθεί στον κανονισμό. Άρα λοιπόν, εδώ παρατηρείται με τον νέο οργανισμό ότι υπάρχει μια αδικία στους πολίτες και θα ταλαιπωρούνται οι πολίτες, γιατί συρρυκνώνονται βία και χωρίς καμία λογική, υπέρμετρα μάλλον, οι κλίνες σε διάφορες κλινικές. Είναι δεδομένο, και εδώ μιλάμε ξεκάθαρα, ότι η δυναμική του νοσοκομείου Γιαννιτσών είναι μεγαλύτερη της έδρας σας. Αυτό δεν το καταγράφω εγώ, δεν το λέω εγώ. Το λένε τα στοιχεία που έχουν ανακοινωθεί το 10, το 11 και το 12 που θα έρθουν. Τι λέει εδώ? Λέει ότι έχουμε 140.000 περιστατικά στο νοσοκομείο Γιαννιτσών και 80.000 περιστατικά στο νοσοκομείο της Έδεσας. Μιλάμε για 3.445 το 11 νοσηλείες ανά μήνα στο νοσοκομείο Γιαννιτσών και 2.700 στο νοσοκομείο Έδεσας. Άρα λοιπόν στον οργανισμό που δημιουργείται, που είναι σωστός, που ενοποιείται το νοσοκομείο, που αποκτά ένα αφημί, που γίνονται ενιαίες προμήθειες, που συντονίζονται όλα σωστά, πρέπει το νοσοκομείο Γιαννιτσών να έχει περισσότερες κλίνες. Με βάση τα περιστατικά. Αυτό είπα. Ο νόμος εκεί λέει ότι η έδρα πάει στο νοσοκομείο που έχει τις περισσότερες κλίνες. Ως εκ τούτου θα προέλθει η μεταφορά της έδρας. Η έδρα δεν θα επηρεάσει τη λειτουργία του νοσοκομείου, ούτε του ενός ούτε του άλλου. Ούτε την ανάπτυξή του. Η ανάπτυξη του νοσοκομείου γίνεται από τις υπηρεσίες που παρέχουν οι γιατροί και οι νοσηλευτές. Και μέχρι σήμερα και στα 2 νοσοκομεία αξίζουν συγχαρητήρια και οι 2 αυτές μεγάλες ομάδες που κάναν τα 2 νοσοκομεία σημαντικά. Αλλού περισσότερο και αλλού λιγότερο με τις κλινικές τους. Και έτσι καλύπτουν, έρχονται ασθενείς έξω από τα όρια του νόμου. Παρατηρούμε και το καταγράψανε ότι στο νοσοκομείο Γιαννιτσών έρχονται από τη Γουμένισσα, από τα Κουφάλια, από τη Χαλκιδόνα και από την Αλεξάνδρεια και πολλές φορές και από την Άουσα.
Το ίδιο συμβαίνει και στο νοσοκομείο Έδεσας, όπου καλύπτει τις περιοχές της Φλόρινας, τις περιοχές της Νάουσας, ίσως και τις περιοχές της Πτολεμαΐδας. Είναι εξαιρετικά νοσοκομεία με εξαιρετικούς γιατρούς και εξαιρετικούς νοσηλευτές. Δεν θα μπούμε στο τρυπάκι της προηγούμενης ηγεσίας, όπου για κάποια παιχνίδια πίεσαν τα πράγματα. Άλλοι παίζαν και μεταφέραν την έδρα κατά το δοκούν. Εγώ θέλω να υπάρχει, και γι' αυτό θα αγωνιστώ, να υπάρχει για τους πολίτες του νομού, έτσι, αυτό που τους αξίζει. Άρα λοιπόν θα πρέπει με βάση τη δυναμικότητα των νοσοκομείων να σχεδιαστούν κυκλίνες. Αυτή είναι η άποψή μου και γι' αυτό θα αγωνιστώ. Ο κ. Κωνσταντινίδης μάλιστα από το Παλαιονίου. Εγώ θέλω να πω ότι ξεκινήσατε με την φράση ότι οι τοπικές εφημερίδες εκτελούν έργο για τα. Το θέμα είναι ότι αυτές οι τοπικές εφημερίδες για να υπάρχουν πρέπει να υπάρχει μια βοήθεια. Ενώ υπάρχει η νομοθεσία που προβλέπει ένα 30% των κρατικών διαφημίσεων να πηγαίνει να πληρώνει κάποιοι στις επαρχιακές εφημερίδες, αυτό δεν τηρείται. Αυτό είναι πανεύκολο και δεν έχει ούτε κομματικό κόστος ούτε πολιτικό κόστος. Γιατί όλοι οι βουλευτές έχουν από πίσω τους 3-4 εφημερίδες. Είναι να βρεθείτε μια φορά. Εννοείται ότι όλοι οι βουλευτές σε κάθε νομό έχουν 3-4 εφημερίδες. Αυτό εννοείται, όχι κάτι άλλο. Να αναφερθούμε στο ίδιο θέμα και να προχωρήσουμε από το ίδιο θέμα και θα είναι ικανοποιημένοι και οι πάντες. Ότι δεν γίνεται αυτό. Ένα δεύτερο θέμα που είπατε για τα νοσοκομεία. Στο νοσοκομείο της Έδεσας πια έρχονται σπάνια από την Πτολεμαΐδα γιατί δεν έχουν καταραμένο δρόμο. Δηλαδή, πάλι προχθές για πολλωστή φορά πήραμε πάλι υποσχέσεις. Δηλαδή, όχι ότι μας κοροϊδεύουν, είναι σίγουρο. Γιατί πριν χρόνια κάναμε μια ερώτηση στον κύριο Σουφλιά, μας είπε ότι ο Νομός Πέρας είναι ο πρώτος στην Ελλάδα που πήρε τόσα οδικά έργα. Και μας ερώτησαν μέσα στα οδικά, γιατί όντως οδικό είναι, και το σιδηρόδρομο που έγινε ανακαίνιση. Το οποίο ουσιαστικά υπολειτουργούσε. Και τώρα πάλι που λειτουργεί, μόλις τελειώσει τα χρήματα που έδωσε η ΔΕΗ, γιατί δεν το ξέρει αυτό ο κόσμος. Η ΔΕΗ χρηματοδότησε. Σωστά, δίκιο έχετε. Το σιδηρόδρομο πάλι θα σταματήσει. Και επειδή πρόσφατα και ο καιρός της Περιφερειάρχης αναφέρθηκε σε αυτό το θέμα και το χρεωθήκαν ότι θα γίνει. Υπάρχει περίπτωση να γίνει αυτή. Και μάλιστα τώρα μιλάμε για δρόμους σε μια εποχή που όλα δείχνουν ότι σε λίγο δεν μπορούμε να κυκλοφορούμε. Και αν χρειάζεται να πάμε καμιά φορά Θεσσαλονίκη θα μας πάει στο λεωφορείο. Υπάρχει περίπτωση να γίνει κάτι, δηλαδή πού βρίσκεται αυτή η περιβόητη παράκαμψη Γιαννητσών. Ένα αυτό και ένα δεύτερο, και η κοροϊδία είναι τόσο μεγάλη, ούτως ώστε πάω στο Δημοτικό Συμβούλιο της Χαλκιδόνος και κανένας δεν ενδιαφέρεται για την παράκαμψη της Χαλκιδόνος. Αντίθετα, περιφερειακός σύμβουλος μετά στο τραπέζι λέει στους μαγαζάτες που μαζευτήκαν εκεί ότι δεν υπάρχει περίπτωση να γίνει παράκαμψη της Χαλκιδόνας, δεν θα γίνει. Γιατί το ζητάνε 2-3 μαγαζάτες αυτό το πράγμα. Αυτά τα πράγματα μεταξύ σας τα συζητάτε, τα γνωρίζετε. Δηλαδή, θα γίνει κάποτε κάτι με αυτό το έργο κομμάτι. Να σας απαντήσω. Πρώτα για τις διαφημίσεις για αυτά. Είναι βέβαιο ότι ο νόμος θα πρέπει να εφαρμόζεται. Και αν ο νόμος προβλέπει το 30% των κρατικών διαφημίσεων πηγαίνει στα περιφερειακά μέσα, και αν αυτό δεν συμβαίνει μέχρι σήμερα, θα πρέπει από τη Δευτέρα το πρωί. Ναι, θα πρέπει από τη Δευτέρα το πρωί αυτό να γίνει, να εφαρμοστεί ο νόμος. Έτσι, νομίζω ότι αυτή η κυβέρνηση και ο Πρωθυπουργός έχουν δείξει σε όλους ότι αυτό που επιθυμούν και αυτό που θέλουν είναι να επικρατήσει το δίκαιο και η δικαιοσύνη. Γιατί χωρίς την επιλογή αυτή δεν μπορούμε να ξεπεράσουμε τη δύσκολη οικονομική συγκυρία. Τα μέτρα που εφαρμόζονται είναι σκληρά. Έχουν ταλαιπωρήσει και θα ταλαιπωρούν αρκετούς Έλληνες. Αν λοιπόν δεν υπάρχει το αίσθημα της δικαιοσύνης, δεν θα μπορέσουμε να ξεπεράσουμε το ζήτημα. Γι' αυτό και εφαρμόστηκε αυτό που εφαρμόστηκε στο μετρό. Δεν μπορεί να εξαιρούνται Έλληνες από αυτή την οικονομική πολιτική που εφαρμόζεται για όλους τους δημόσιους υπαλλήλους. Αν αρχίσουμε και κλείνουμε το μάτι σε συντεχνίες και σε μεμονωμένες ομάδες για να μας ικανοποιήσουν, τότε αυτή η χώρα δεν θα ξεπεράσει το πρόβλημα. Θα αντιμετωπίζει πάλι τα προβλήματα του παρελθόντος. Επομένως, μένει μπροστά μας Δευτέρα-Τρίτη, μέσα στη Βουλή, να πιέσουμε, και νομίζω εγώ θα το κάνω και θα το δείτε πράξη, ώστε να εφαρμοστεί αυτός ο νόμος που προβλέπει το 30% των διαφημίσεων του κράτους να πηγαίνει στα περιφερειακά μέσα. Τώρα, για τον δρόμο. Έχει γίνει πάρα πολύ μεγάλη κουβέντα. Είναι ένα ζήτημα το οποίο εγώ στην βουλευτική μου διαδρομή το βρήκα. Θέλω να καταθέσω δύο πράγματα που κατέθεσα από την αρχή. Για μένα ο δρόμος αυτός είναι ένα ενιαίο σύνολο. Και μιλάω ότι η παράκαμψη Χαλκιδόνας και η παράκαμψη Γιαννητσών αποτελούν δύο υποέργα.
ενός συνολικού έργου που λέγεται Βελτίωση Εθνικής Οδού Θεσσαλονίκης Γιαννητσών Έδεσας Φλόρινας. Άρα λοιπόν θα πρέπει όλοι μας να απαιτούμε την υλοποίηση αυτού του έργου, στο σύνολό του. Υπό τι έννοια? Ότι αν δημιουργηθεί το ένα κομμάτι δεν θα μας λύσει το πρόβλημα. Θα δημιουργηθεί το φαινόμενο του μπουκαλιού με το λαιμό. Θα μαζεύονται όλοι στη Χαλκιδόνα. Άρα λοιπόν η απέτηση προς την κεντρική εξουσία, όταν θα γίνει ο ανασχεδιασμός του ΕΣΠΑ, είναι να ενταχθεί όλο το έργο. Ευτυχώς η ενημέρωση που είχα είναι ότι ολοκληρώθηκε στην περιφέρεια η επιλογή του ανάδοχου ή θα ανακοινωθεί αυτές τις μέρες, που θα κάνει τη μελέτη που υπολείπεται, ώστε και το τεχνικό ζήτημα συσσαγωγικά που προβάλλουν κάποιοι να ξεπεραστεί. Τώρα, γιατί δεν είχε γίνει ο δρόμος μέχρι τώρα? Νομίζω ότι εδώ υπάρχει μια μεγάλη αδικία και ευθύνες. Ναι, αυτό ακούστε, να σας πω. Θα μ' ακούσετε, να σας πω. Αυτό είναι γεγονός ότι δεν ήταν ολοκληρωμένες οι μελέτες. Δεν μπορούμε να το αμφισβητήσουμε, είναι γεγονός. Όπως είναι και γεγονός, και το κατέθεσα και στον Κατζηδάκη και στον Καλογιάννη, τους δύο αρμόδιους υπουργούς, ότι δυστυχώς το κράτος πριν από λίγο καιρό είχε 2 μέτρα 2 σταθμά. Γιατί ένας άλλος παρόμοιος δρόμος που Γουρνές Χερσόνησο στη Κρήτη, με τα ίδια προβλήματα ή μεγαλύτερα προβλήματα, δημοπρατήθηκε. Άρα λοιπόν είναι ευθύνη της κυβέρνησης 2010 του 2011 και των δύο υπουργών που ήταν αρμόδιοι, ο κύριος Μωραήτης και ο κύριος Μαγκριώτης, οι οποίοι δεν εφαρμόσανε τα ίδια μέτρα και τα ίδια σταθμά σε όλη την Ελλάδα. Το ένα έργο το απορρίψανε και το άλλο έργο το εντάξανε. Όμως σήμερα τι πρέπει να κάνουμε? Σήμερα θα πρέπει να υπάρχει μια πολύ μεγάλη πίεση, ώστε και όλο το έργο να ενταχθεί στην αναθεώρηση του ΕΣΠΑ. Φαίνεται ότι οι δύο αρμόδιοι υπουργοί έχουν καταλάβει τη σημασία του έργου. Ας ελπίσουμε στην αναθεώρηση να υπάρχουν τα χρήματα και να πιστούν οι αρμόδιες ευρωπαϊκές αρχές ότι μπορεί αυτό να ολοκληρωθεί μέχρι τέλος του 2015 για να μπορέσει να βρει τη διαδρομή του. Νομίζω ότι αυτό αποτελεί κοινός τόπος για όλους τους πολίτες, τους φορείς και τους πολιτικούς του νομού. Ας ελπίσουμε να έχουμε ένα αποτέλεσμα, γιατί πράγματι ο δρόμος έχει και άλλες δύο προεκτάσεις. Ο δρόμος για μένα συνδέεται πάρα πολύ με την αξιοποίηση του ορεινού όγκου του Καμαξαλάν. Κανένας επενδυτής ο οποίος θέλει να δώσει τόσα πολλά εκατομμύρια που σχεδιάζει ο σύμβουλος της ΕΤΑΔ, που είναι η Εθνική Τράπεζα, να δώσει περίπου 200 εκατομμύρια ευρώ και να αναπτυχθούν 4 περιοχές, δεν μπορεί εύκολα να υλοποιηθεί όταν δεν υπάρχει πρόσβαση σε ένα μεγάλο αεροδρόμιο που είναι της Θεσσαλονίκης. Όταν δεν υπάρχει πρόσβαση με την Εγνατία Οδό και όταν δεν υπάρχει πρόσβαση εύκολη με τον δρόμο Αθήνα-Θεσσαλονίκη. Άρα λοιπόν, και εδώ είναι ένα επιπλέον πλεονέκτημα δικό μας για να πείσουμε για την αναγκαιότητα να μεταφερθούν πόροι από το τομεακό του Ιππεχοδέ στο ΠΕΠ Κεντρικής Μακεδονίας και να υλοποιηθεί το έργο, ακριβώς αυτή η διπλή ανάπτυξη. Και νομίζω τα επόμενοι 3 μήνες, 4 μήνες είναι πολύ σημαντικοί για τον νομό μας, γιατί θα κριθεί η τύχη δύο πολύ σημαντικών αναψυχιακών έργων για τον νομό, που είναι η αξιοποίηση του ορεινού όγκου και η ένταξη ή όχι αυτού του δρόμου στο ΕΣΠΑ. Μπορεί να γίνει σε έργο του ΕΣΠΑ να μεταφερθεί από το τομεακό? Μπορεί να μεταφερθεί από το τομεακό του Ιππεχοδέ, γιατί το ΠΕΠ Κεντρικής Μακεδονίας δεν έχει χρήματα. Έχουν καλυφθεί τα χρήματά του. Και δεν έχει χρήματα για να δώσει 200 εκατομμύρια για το έργο αυτό. Η λύση είναι να μεταφερθούν χρήματα από το τομεακό του Ιππεχοδέ, από την αναθεώρηση που θα γίνει, για να μπει εκεί. Επίσης, το έργο το κάνει ακόμα πιο σημαντικό το εξής, ότι στην επόμενη περίοδο, στο νέο ΕΣΠΑ που δημιουργείται από το 2015 μέχρι το 2022, τα χρήματα για τα έργα υποδομής θα είναι ελάχιστα ή θα είναι πιο λίγα από αυτά που είναι σήμερα. Άρα λοιπόν εμείς πρέπει να κερδίσουμε αυτά τα χρήματα, ώστε μετά να συνεχίσουμε στον υπόλοιπο δρόμο που αφορά το Μαυροβούνι Έδεσα και την περιοχή του Άγρα. Επιτέλους δηλαδή να αποκτήσει η περιοχή μας έναν ολοκληρωμένο δικό άξονα. Ο κύριος Μπουλουσάκης εκπροσωπείται Γιάννητσά, πρωινή και Θεσσαλονίκη. Όλα τα θέματα είναι αλληλένδετα μεταξύ τους. Δρόμους, ανάπτυξη, όλα αυτά είναι σχετικά. Προσπαθούμε όλοι μαζί να δώσουμε, και προσπαθείτε κι εσείς, αλλά και εμείς,
μας ενημέρωσης, να αναπτύξουμε τον τουριστικό χαρακτήρα της περιφερειακής ενότητας Πέλας. Άρα λοιπόν θα σταθώ λίγο εδώ με δύο σκέλη. Στο πρώτο θα δώσετε έτσι ένα στίγμα για το Καϊάστελα, αλλά μπορούμε πάμε εκεί, τώρα να δούμε στην Πέλα. Στον αρχαιολογικό χώρο και στο Μουσείο της Πέλας. Πρόσφατα είναι η κυρία Κεφαλογιάννη, η Υφυπουργός Τουρισμού η οποία απάντησε γενικόλογα στο πώς μπορεί να αξιοποιηθεί η Πέλα ή αν θα ενταχθεί σε κάποιο τουριστικό πακέτο σε επίπεδο εθνικό, ούτως ώστε να αυξηθεί η προσέλευση των επισκεπτών στον σημαντικό αυτό τόπο. Οι 40.000 επισκέπτες τον χρόνο, που είπε ο Δήμαρχος σε μια προηγούμενη συνέντευξη του Πέλας, είναι πάρα πολύ λίγοι. Το νούμερο είναι πενιχρό, είναι εξαιρετικά μικρός ο αριθμός των επισκεπτών στο Μουσείο της Πέλας και όποιος λέει το αντίθετο κάνει λάθος. Άρα λοιπόν πώς μπορεί να αξιοποιηθεί αυτό. Όταν βλέπουμε ότι αποψηλώνονται συνεχώς οι εργασίες στον αρχαιολογικό χώρο. Προσωπικό δεν βλέπω, τα έργα έξω στον προάγγελο χώρο μου σταματήσει, τα δημιουργικά μάλλον έχουν σταματήσει, δεν ξέρω πότε ολοκληρώνονται στον προάγγελο χώρο. Βλέπω γενικά μια καθίζηση στην κατεύθυνση αυτή. Ξέρω το γεγονός ότι και η πρόσβαση στο Μουσείο της Πέλας είναι εξαιρετικά δύσκολη, το έχετε διαπιστώσει και εσείς ο ίδιος, γιατί έχετε πάει πολλές φορές και επισημάνω εδώ και την προσωπική σας ευαισθησία πάνω στο θέμα. Ένα λοιπόν το ζητούμε, αξιοποίηση ενιαίου αρχαιολογικού χώρου και νέου Μουσείου Πέλας. Μέχρι στιγμής δεν ξέρω αν έχει γίνει κάτι σοβαρό στην κατεύθυνση. Και δεύτερον, θέλω την άποψή σας για τον διαχωρισμό των εφορίων και των εφοριών αρχαιοτύπων. Αν δηλαδή, όπως είχε αναφερθεί στο παρελθόν, η Πέλα, η περιφερειακή ενότητα Πέλα, πρέπει να έχει την δική της ξεχωριστή εφορία αρχαιοτύπων. Αυτά βέβαια. Είναι γεγονός ότι ο νομός Πέλας, πέρα από την γεωργική παραγωγή που έχει, η οποία ευτυχώς είναι σε πολύ ψηλά στάνταρ και η μεταποίηση των προϊόντων αυτών, έχει άλλα δύο συγκριτικά πλεονεκτήματα. Ένα το οποίο αναπτύσσεται σε δύο περιοχές. Ποιο είναι το δεύτερο? Είναι ο τουρισμός, ο πολιτισμός ο οποίος έχει. Ο οποίος αναπτύσσεται στους αρχαιολογικούς χώρους, με πρώτη αιχμή τον αρχαιολογικό χώρο της Πέλας και με δεύτερη τους υπόλοιπους αρχαιολογικούς χώρους, όπως είναι η Τούμπα του Αρχοντικού και τα άλλα διάσπαρτα αρχαιολογικά σημεία στο νομό, στο Άλαρο, στο Λόγκο και όλα αυτά. Το άλλο κομμάτι φυσικά είναι ο τουρισμός, όπως ο συνδυασμός του ορεινού όγκου, της Βεγορίτιδας και των λουτρών του Πόζαρ κάνουν το νομό μας ίσως με τα μεγαλύτερα συγκριτικά πλεονεκτήματα και συνδυασμό δράσεων. Έτσι. Άρα λοιπόν, ας αφήσουμε τον τουρισμό και ας πάμε στον αρχαιολογικό που ρωτήσατε. Κάνει επιτακτική την ανάγκη όλα αυτά τα χρήματα που έχει δώσει η πολιτεία, το οποίο είναι αρκετά. Πρέπει να ομολογήσουμε ότι η ελληνική πολιτεία μέσα από το Γάμα Κουπουσού και από το ΕΣΠΑ έχει διαθέσει, έχει δώσει αρκετά χρήματα για την ανάδειξη του αρχαιολογικού χώρου. Νομίζω μπορεί να φτάνουν και τα 10 εκατομμύρια, τα 12 εκατομμύρια για να γίνει αποκατάσταση των αποτυπωμάτων των οικειών, να αναδειχθεί αγορά, να αναδειχθούν τα εμπορικά καταστήματα, να αναδειχθεί το πολεοδομικό συγκρότημα της αρχαίας Πέλας και ταυτόχρονα να έχουμε την τιμή και την χαρά να έχουμε ένα εκπληκτικό μουσείο που ίσως μετά το μουσείο της Ακρόπολης ίσως να είναι και το καλύτερο μουσείο. Εδώ όμως παρατηρείται μια διαφορά συναισθημάτων. Βλέπουμε όλα αυτά τα χρήματα να μην μπορούμε να τα εκμεταλλευτούμε. Και η εκμετάλλευση ποια είναι? Η εκμετάλλευση είναι οι επισκέπτες. Μπορεί να υπάρχει μια δικαιολογία ότι ακόμα δεν έχουν ολοκληρωθεί τα έργα και θα περιμένουμε να ολοκληρωθούν τα έργα στο ΕΣΠΑ, όπου να γίνει σύνδεση του δρόμου μέχρι πάνω και να γίνει σύνδεση του αρχαιολογικού χώρου με το μουσείο. Παρ' όλα αυτά όμως δεν δείχνει τη δυναμική που υπολογίζουμε. Άρα λοιπόν θα πρέπει να γίνει ένας σχεδιασμός ώστε να υπάρξει αυτή η προβολή του αρχαιολογικού χώρου και του μουσείου. Είναι δύο ακριβώς αντικείμενα τα οποία δένουν μεταξύ τους και δεν αποτελούν ένα νέο σύνολο, αλλά υπάρχουν δύο οντότητες. Αυτό σημαίνει ότι υπάρχει ένας πολύ καλός σχεδιασμός από τον Δήμο, από την περιφέρεια
ώστε να γίνουν οι ανάλογες δράσεις σε συνεργασία με τις άλλες περιοχές που είναι τουριστικές, όπως είναι η Πιερία, η Χαλκιδική, για να έρθουν εδώ επισκέπτες από την Ευρώπη. Και ταυτόχρονα θα πρέπει να γίνει και μια προσπάθεια από την αρχαιολογική εφορία, την καθήλυνα αρμόδια, ώστε να μπορέσουμε αυτόν τον χώρο να τον εκμεταλλευτούμε. Είναι απαραίτητο αυτό να γίνει, για να γίνει αυτό, να γίνει ο διαχωρισμός των δύο εφοριών. Έχει ξεπεραστεί, νομίζω, χωρίς να είμαι αρχαιολόγος και χωρίς να θέλω να μπω έτσι στα χωράφια, στα επιστημονικά χωράφια άλλων ειδικοτήτων, εγώ πολιτικός μηχανικός είμαι, ότι νομίζω ότι αυτή ο χρονολογικός διαχωρισμός των εφοριών έχει ξεπεραστεί. Νομίζω ότι το ξέρει και η κεντρική υπηρεσία και συζητάνε στο να υπάρχει μια ενιαία εφορία. Νομίζω ότι θα πρέπει να συζητάμε και για μια εφορία ανανομό. Ειδικά αν υπάρχουν εξαιρετικά αρχαιολογικά ενδιαφέροντα. Εγώ το είχα κάνει πρόταση το καλοκαίρι. Καταρχήν ακυρώθηκε ο νόμος του Γερουλάνου που μιλούσε για τη μεταφορά της έδρας από την έδρα στη Βέρεια. Αυτό ανήκει στο παρελθόν και αρχίζει, πιστεύω, συζητώντας συνέχεια και με τον Υπουργό και με τη Γενική Γραμματέα αλλά και με υπηρεσιακούς παράγοντες, ότι αυτό βρίσκει σάρκα και οστά. Εδώ να θέλω να καταθέσω το εξής που δεν είναι γνωστό. Ότι η Υπουργεία Αντώνη Σαμαράς του Υπουργείου Πολιτισμού και Γενικού Γραμματέα του κ. Δραβίλα είχε φτάσει σχεδόν στο τέλος ο διαχωρισμός των δύο αυτών εφοριών, ώστε να μπορέσουν οι περιοχές της Συμμαθίας και της Πέλας μέσα από τον υγιή ανταγωνισμό να πάρουν αυτά που πρέπει να πάρουν και να προχωρήσουν μπροστά. Άρα λοιπόν αυτό αποτελεί για μένα μια πρώτη ενέργεια για να μπορέσουμε να κερδίσουμε και να μπορέσουμε να αναδείξουμε και στην Ελλάδα και στην υπόλοιπη Ευρώπη αυτό που μας έχουν δώσει οι προγονείς μας, αυτό που μας έχει φέρει ο Αλέξανδρος, ο Φίλιππος, πια την Πέλα. Έχω κάνει εγώ διάφορες παρεμβάσεις και τώρα τελευταία έκανα και μια για την Τούμπα του Αρχοντικού, που πιστεύω ότι πρέπει επιτέλους να αρχίσουμε να αναδεικνύουμε και άλλους αρχαιολογικούς χώρους. Δηλαδή η επίσκεψη ενός ξένους στο περιοχή μας να μην περιορίζεται μόνο εκεί και να βλέπει και άλλες περιοχές. Θα πρέπει δηλαδή η εφορία να ετοιμάσει, η αρχαιολογική εφορία, να ετοιμάσει τις μελέτες ώστε στη νέα προγραμματική περίοδο αυτό να ενταχθεί. Εκεί νομίζω ότι οδηγούμαστε και πρέπει όλοι μας αυτό να το απαιτήσουμε από την κεντρική εξουσία, τον διαχωρισμό των δύο εφοριών, ώστε να πάρει ο κάθε νομός αυτό που του αξίζει και μαζί να υποστηρίξουμε το έργο των αρχαιολόγων, να μπορέσουμε να κάνουμε πιο επισκέψιμο, με μεγαλύτερο αριθμό πολιτών να δουν αυτούς τους περίφημους και μεγάλους αρχαιολογικούς θησαυρούς. Νομίζω ότι όποιος πάει στον αρχαιολογικό χώρο της Πέλας θα θαυμάσει καταρχήν το σύστημα αποχέτευσης και ίδρυυσης που είχαν, τον πολιτισμό δηλαδή που είχαν και την ποιότητα ζωής της περιοχής. Και αυτά μπορεί να μας οδηγήσουν σήμερα μετά από 2.000 χρόνια στο πώς πρέπει να φτιάχνουμε το περιβάλλον στο οποίο ζούμε. Και ότι θα πρέπει να επενδύουμε και χρόνο και χρήματα σε αυτή τη λογική. Η κυρία Κεφαλογιάννη όταν ήρθε τότε, το σημείωσα μετά, είπε και θα το κάνει πράξη και μάλιστα εγώ συναντήθηκα και με το καινούργιο Διευθύνων Σύμβουλο του ΕΟΤ να εντάξει τον αρχαιολογικό χώρο της Πέλας στη διαφημιστική καμπάνια του ΕΟΤ. Όχι με τη μορφή σποτ, αλλά με τη μορφή διαφόρων εικόνων, χαρτών και περιγραφής σε όλο αυτό το μεγάλο διαφημιστικό από εδώ και πέρα που θα έχει ο ΕΟΤ. Και ο Λιβαδάς μου είπε ότι πράγματι τώρα που ανέλαβε το είχε ήδη δει ως δεδομένο και θα το ανέπτυσε. Και όχι μόνο τον αρχαιολογικό χώρο της Πέλας και το μουσείο, αλλά και τον ορεινό όγκο του Καϊμαξελάνου, των λουτρών του Πόζαρ και της Βεγορίτιδας. Αυτά είναι απαραίτητο να γίνουν γνωστά ότι υπάρχουν στη χώρα μας. Πολλοί δεν μπορούν να πιστέψουν ότι η χώρα μας έχει ένα τέτοιο μεγάλο ορεινό όγκο. Πιστεύουν ότι η χώρα μας είναι μόνο θάλασσα και νησί. Δεν έχει αυτές τις χαρές και τις ομορφιές που έχουμε εδώ. Ναι.
Αυτό έχει καταργηθεί. Δεν υφίσταται. Το έχει πάρει πίσω ο κύριος Λικουρέτος. Εγώ στη Βουλή είπα ότι αυτό δεν ισχύει. Λοιπόν, όλη η προσπάθεια που γίνεται, και πάμε τώρα στην πιο κεντρική πολιτική σκηνή, αλλά έχει να κάνει και με το νομό μας, και θα σας απαντήσω και στα δύο, είναι στο να μπορέσει αυτή η χώρα να υπάρξει. Γιατί είναι καλό να επιδοτείς την οποιαδήποτε δραστηριότητα, το να προστατεύεις οτιδήποτε συμβαίνει στην περιοχή σου, αλλά θα πρέπει η χώρα να υπάρξει, να υπάρχει χώρα, να υπάρχει Ελλάδα. Και η Ελλάδα να υπάρχει όχι μόνη της, αλλά μέσα στην προστασία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Όλες οι θυσίες του ελληνικού λαού και οι προσπάθειες του Πρωθυπουργού γίνονται στο να παραμείνει η χώρα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Σήμερα συζητάμε για την ανάπτυξη του Καϊμαξαλάν, των Λουτρών, της Βεγορίδητας και των δρόμων. Αυτά για να γίνουν, θα γίνουν μόνο με χρήματα από το ΕΣΠΑ. Όχι της Ελλάδος, από τα χρήματα που διαθέτει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Άρα λοιπόν πρέπει να μείνουμε εκεί. Σήμερα βλέπω, όπως είπα και στην εισαγωγή, ότι υπάρχει μια σαφή βελτίωση. Όχι των οικονομικών μεγεθών των οικοκυριών, αλλά μια βελτίωση της εικόνας και της ψυχολογίας. Η χώρα γλίτωσε τον γκρεμό. Η χώρα παραμένει στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Η χώρα πήρε 52 δισεκατομμύρια ευρώ. Θα ξοφλήσει όλες τις οφειλές που έχει το δημόσιο προς τους ιδιώτες. Θα ανακεφαλαιοποιηθούν οι τράπεζες και θα δοθεί απαραίτητη ανάπτυξη για να μπορέσει να στείλουν σιγά σιγά επιχειρήσεις. Η επιχειρηματικότητα χωρίς τράπεζες δεν μπορεί να υπάρξει. Άρα λοιπόν πρέπει να στηρίξουμε τις τράπεζες, οι οποίες μπορούν να χρηματοδοτήσουν και τα προγράμματα ΕΣΠΑ στην επιχείρηση, αλλά και τις ίδιες επιχειρήσεις. Όμως χρειάζεται και κάτι άλλο. Χρειάζεται το Υπουργείο Γεωργικής Ανάπτυξης να κάνει μια σημαντική αλλαγή. Σήμερα τα πάει πάρα πολύ καλά, αλλά ελπίζω να αλλάξει και αυτό. Τι κάνει όμως? Τις ίδιες διαδικασίες, τους ίδιους ρυθμούς, απλώς τους πηγαίνει πάρα πολύ καλύτερα και βελτιώνει πάρα πολλά λάθη. Όμως για να αναπτυχθεί η γεωργία και να στραφεί η χώρα στην πρωτογενή παραγωγή που έχει τεράστιο έλλειμμα, το Υπουργείο Γεωργικής Ανάπτυξης πρέπει να αλλάξει. Θα πρέπει να αλλάξουμε τον τρόπο που παράγουμε. Θα πρέπει να γίνει σημαντική μάχη σε αυτό το καρτέλ των φυτοφαρμάκων. Σε αυτό που συμβαίνει σήμερα και ανεβάζει πάρα πολύ το κόστος παραγωγής. Θα πρέπει να γίνει σημαντική αλλαγή στον τρόπο με τον οποίο βοηθάμε την παραγωγή. Ενώντας δρόμους, αρδευτικά δίκτυα από τα ταμιευτήρες νερού. Θα πρέπει να δούμε τον τρόπο που επιδοτούμε την ενέργεια για να παράγονται τα προϊόντα μας. Εδώ είναι νωρίς ακόμα, αλλά θέλει ακόμα δουλειά στο Υπουργείο Γεωργικής Ανάπτυξης. Έτσι λοιπόν εγώ είμαι πάρα πολύ αισιόδοξος για το 2014 ότι θα έχουμε κάνει ένα σημαντικό βήμα. Δεν θα έχουν αλλάξει τα πράγματα, δεν θα έχουμε πάει από τη νύχτα στη μέρα, αλλά νομίζω θα έχουμε πατήσει γερά, θα μπορούμε να αισιοδοξούμε και σιγά σιγά να μπούμε στην τροχιά ανάπτυξης. Ήδη προβλέπεται για το τελευταίο τρίμηνο του 2013 οι ρυθμοί να είναι θετικοί και αυτό θα φανεί στον κόσμο, στους πολίτες, αρχές του 2014. Γιατί υπάρχει μια χρονοκαθυστέρηση από τα κεντρικά μακροοικονομικά μεγέθη μέχρι να εμφανιστεί στον κόσμο. Άρα λοιπόν εγώ είμαι αισιόδοξος για την πορεία της χώρας, είμαι αισιόδοξος για την πορεία του νομού μας, γιατί όπως είπα και πάλι έχει συγκρατικά πλεονεκτήματα που ήδη τα είδαμε φέτος με τον διπλασιασμό των εξαγωγών και του επιτραπέζιου ροδακίνου αλλά και των οπών προϊόντων, και νομίζω ότι του χρόνου, έχοντας αλλάξει λίγο τις υποδομές, θα πάμε ακόμα καλύτερα. Αυτό είπαμε ότι είναι πράγματι, εγώ γι' αυτό σας έχω πει ότι αυτά είναι θεσμοί που πρέπει να αλλάξουν. Και εκεί πρέπει να χτυπήσουμε και να αλλάξουμε τα κακό κείμενα. Το ποιος είναι έμπορος, ποιος έχει δυνατότητες
να εμπορεύεται προϊόντα, πώς μπορεί να δίνει μια επιταγή. Όλα αυτά είναι συστήματα που περιμένω εγώ από το Υπουργείο Γεωργικής Ανάπτυξης σε συνεργασία με το Οικονομίες να τα βάλουν σε μια σειρά για να ξέρουμε ο κάθε ένας τι είναι. Και όταν αποκτά μια δυνατότητα να αγοράζει προϊόντα έναντι, να μπορεί να τα καλύπτει αυτά. Κάνατε λόγο για μοναχικές διαδρομές. Να εκλάβω ότι δεν υπάρχει συνεργασία που θα έπρεπε να υπάρχει μεταξύ σας ως βουλευτές και με τους φορείς. Κάθε περιοχή θα έλεγα πως κάνει τη δική της, για να το επεκτείνουμε λίγο όσα είπατε για την ανάπτυξη. Κάνει τη δική της μοναχική διαδρομή. Γιάννητσά, Έδεσα, Καϊμαξαλάν, Πόζα. Κάποια στιγμή δεν πρέπει να υπάρξει ένας σχεδιασμός, όπως είπατε. Ποιος θα κάνει αυτό το σχεδιασμό και το συντονισμό? Κάποια στιγμή όλα αυτά να αξιοποιηθούν και να υπάρχει μια συνεργασία. Θα κάνω τρία ερωτήματα. Κάνατε λόγο, είπατε ότι και προεκλογικά ότι η Πέλα αξίζει. Στο διάστημα αυτό που πέρασε, έχει πάρει κάτι από αυτά που αξίζει και από αυτά που δικαιούται? Και κάτι για τις υπηρεσίες. Είναι γνωστό ότι τα πράγματα έχουν αλλάξει. Υπάρχει ηλεκτρονική διακυβέρνηση, υπάρχουν τεχνολογία, προχώρησε. Όμως υπάρχουν υπηρεσίες οι οποίες δεν μπορούν να γίνουν με τεχνολογία. Και κάνω λόγο για την πυροσβεστική συνεργασία και το δασαρχείο. Δηλαδή δεν μπορείς μέσα από το κομπιούτερ να σβήσει μια φωτιά. Υπάρχει τελικά όντως η σκέψη να φύγουν αυτές οι υπηρεσίες από εκεί? Έχετε ακούσει ότι θα φύγουνε? Έγινε λόγος εσείς? Εγώ δεν έχω ακούσει. Ο καθένας μπορεί να λέει και να σχολιάζει ό,τι θέλει. Μα το είπε ο ίδιος ο διοικητής, ότι ζητάνε λαγού κτίριο. Ποιος διοικητής? Της πυροσβεστικής. Κοιτάξτε, αυτό που έχει αποφασιστεί και είναι ήδη νόμος του κράτους και αρχίζει να υλοποιείται, είναι ότι το νοσοκομείο, το ΙΚΑ, από το Δεκέμβριο του 2011 έχει προγραμματιστεί να μείνουν δύο να κλείσει της Χίδρας, της Αριδαίας και να μετατραπεί σε ένα κέντρο εξυπηρέτησης πολιτών. Το ανέφερε νομίζω και η προϊστάμενη της υπηρεσίας εκεί. Το ίδιο πράγμα συμβαίνει και με την εφορία. Νομίζω ότι για όλα τα υπόλοιπα δεν τίθεται ζήτημα. Ο σχεδιασμός του Υπουργείου Δημοσίας Τάξης, όπου ανακοίνωσε ο Δένδιας ότι θα δημιουργηθούν 8.000 και νέες οργανικές θέσεις, αυτό γίνεται στο σχεδιασμό και στην ενοποίηση τμήματων. Δεν αφορά την αλμοπία ή την πυροσβεστική της αλμοπίας αυτή η δραστηριότητα. Εγώ τουλάχιστον τέτοια πρόθεση, τέτοια κίνηση δεν έχω δει να γίνεται. Τώρα, ναι. Όσον αφορά αν συνεργάζονται, εγώ είπα το τι πρέπει να γίνει. Δεν είπα γίνεται ή όχι και το είπα το έγινε στο παρελθόν. Πρέπει, και θα το κρίνουν οι πολίτες άμα γίνεται αυτό ή όχι, πρέπει οι δήμοι, η αντιπεριφέρεια, οι περιφερειακοί σύμβουλοι και οι βουλευτές σε μια κοινή προσπάθεια να μπορέσουμε να κερδίσουμε ό,τι περισσότερο μπορούμε. Ο αγώνας στην εποχή που ζούμε είναι δύσκολος. Οι πόροι του κράτους είναι περιορισμένοι. Το ΕΣΠΑ ολοκληρώνεται και θα πρέπει με επιχειρήματα να πείσουμε όλους ότι η Πέλα έχει μια διαφορετικότητα από την υπόλοιπη Ελλάδα. Και ποια είναι αυτή? Είναι μοναδικός νομός που έχει αυτή τη γεωγραφική κατανομή. Παρατηρούνται πολλά χωριά με πολλούς κατοίκους, πολλά αστικά διοικητικά κέντρα, 5 τον αριθμό, που δεν τα παρατηρήσα όλο, οργανωμένα διοικητικά κέντρα. Άρα λοιπόν αυτός ο νομός πρέπει να αντιμετωπιστεί. Το τελευταίο διάστημα αυτό έγινε αντιληπτό και θα αρχίσει να γίνεται ακόμα πιο αντιληπτό όταν αυτές οι προσπάθειες ολοκληρωθούν, οργανωθούν σωστά και φέρουν αποτέλεσμα. Αυτό. Παρακάτω. Μπορούμε να βάλουμε κάποιο χρονικό ορίζοντα για το περιβόητο δρόμο? Σας είπα ότι ο δρόμος θα κρυφθεί το επόμενο τετράμηνο. Εκεί θα γίνει η αναθεώρηση του ΕΣΠΑ, δηλαδή ο δρόμος θα κρυφθεί αν θα κατασκευαστεί ή όχι, αν ενταχθεί στην αναθεώρηση του ΕΣΠΑ. Αυτά είναι καθαρά πράγματα. Αν δεν ενταχθεί, θα πάει για τη νέα προγραμματική περίοδο. Αν έχει πάρει πέρα αυτά που δικαιούνται και αξίζει? Όχι, σαφώς δεν τα έχει πάρει. Το έχουμε πει αυτό. Δεν έχει αναπτυχθεί δεν έχει την προβολή που πρέπει ο αρχαιολογικός χώρος. Οι υποδομές οι οδικές δεν είναι αυτές που είναι. Νομίζω ότι τα νοσοκομεία έχουν λιγότερες κλίες από αυτές που πρέπει να έχουν. Έτσι. Νομίζω ότι θα πρέπει η πολιτεία να στρέψει και να προβάλλει τον Ορεινόγκο, τα Λουτρά και την Βογορίτιδα. Νομίζω ότι ο αγώνας είναι πολύ. Και το είπα και από την αρχή. Ότι έχουμε χάσει αρκετά πράγματα.
Γι' αυτό θα πρέπει σε αυτή τη δύσκολη συγκυρία να επιταχύνουμε ρυθμούς, να οργανωθούμε καλύτερα για να πετύχουμε το μέγιστο αποτέλεσμα. Απλώς εγώ είμαι αισιόδοξος. Αυτό λέω. Ναι, βέβαια. Για τη μευτική κλινική, όπως σας είπα, είχα συναντηθεί και με τους γιατρούς. Έχουν ανακληθεί οι παραιτήσεις, δεν ισχύουν. Υπήρχε ένα ζήτημα του πράγματι είχαν δίκιο υπό την έννοια ότι έπρεπε να καλύπτουν εφημερίες σε τόσο μεγάλο βαθμό που πράγματι δεν μπορούσαν να παρέχουν υπηρεσίες. Όμως αυτό λύθηκε με παρέμβαση παραγόντων του νομού. Ακυρώθηκε η μετακίνηση ενός γιατρού από τα Γιαννιτσά στην Βέρεια, έτσι, και αρχίζει και αυτό μαλλοποιείται. Προβλέφθηκε και θα γίνει και κάποιος επικουρικός γιατρός στο νοσοκομείο Έδεσσας, ώστε να καλύψει δύο μάλλον επικουρικοί γιατροί σε σύντομο χρονικό διάστημα θα υπάρχουν εκεί, ώστε να καλύπτουν τις εφημερίες. Και αρχίζει και ομαλοποιείται. Είναι δεδομένο, και να μην λέμε τα πράγματα ότι είναι καλά, ότι βελτιώνονται. Ζούμε μια δύσκολη οικονομική συγκυρία που πρέπει να πιέσουμε τα πάντα. Αυτό σημαίνει ότι και στα νοσοκομεία και στην παιδεία και στις άλλες υπηρεσίες θα έχουμε μια πίεση να αντιμετωπιστούν όλα αυτά που θέλουμε. Στα πλαίσια αυτά πρέπει να γίνει ένας αγώνας να βελτιωθεί. Ήδη γίνεται μια προσπάθεια ώστε να έχουμε 2 ακόμα επικουρικούς αναισθησιολόγους για να μπορούν να λειτουργούν και τα 6 χειρουργεία που έχουν στο νοσοκομείο Γιαννιτσών, όπως και γίνεται και μια προσπάθεια που είπα και πριν, οι 2 επικουρικοί στη μευτική να γίνουν πράξη για να μπορέσει να λειτουργεί και αυτή. Προσπάθεια θέλει και αγώνας θέλει για να βελτιώσουμε αυτό που έχουμε σήμερα. Στα πλαίσια της οικονομικής συγκυρίας που υπάρχει, έτσι, η οποία πιέζει να μειωθεί κατά πολύ το κονδύλιο που δίνεται για την υγεία. Θεωρείτε ότι δεν έχετε... Ότι δεν έχουμε συσχολήσει μόνο πέρας, δεν σημαίνει κάτι, ίσως το παρικόρος. Όμως υπάρχουν ανοιχτά ζητήματα, πολύ σοβαρά στον τοπικό χώρο, όπως η απλήρωτη λοδαγινοπαραγωγή, όπως η επιστροφή του ενιαίου του χώρου πετρελαίου, τους αγρότες, και βεβαίως το γεγονός ότι φέτος με επίσημα στοιχεία αναμένεται να μειωθεί πάρα πολύ η υποβροχοκαλλιέργεια, μια βασική καλλιέργεια του νομού πέρας. Γιατί πολύ απλά και στα μερίδια δεν υπάρχει εθνική στρατηγική για το βαμβάκι. Γενικώς δεν υπάρχει εθνική στρατηγική για τις καλλιέργειες. Ώστε να προετοιμαστούν οι άνθρωποι που θα καλλιεργήσουν την επόμενη χρονιά. Αυτό δεν γίνεται με αποτέλεσμα να το κόστος παραγωγής να είναι τεράστιο στις συγκεκριμένες που αθώνουν από το πράσινο σκουλίκι, που επίσης δεν έχει, δεν ξέρω αν προβλέπεται να αποσυμβηθεί. Γενικώς υπάρχουν τεράστια ανοιχτά ζητήματα που τους έχουν οδηγήσει στον δρόμο. Όπως σας είπα και πριν, στην απάντηση σε μια συναδέλφου δημοσιογράφου, πρέπει το Υπουργείο Γεωργίας, πέρα από την βελτίωση της δραστηριότητας, τη γρήγορη τακτοποίηση των ζητημάτων, να θέσει τα ζητήματα σε μια εντελώς διαφορετική βάση. Για να μπορέσουμε όλα αυτά τα ζητήματα που αναφέρατε, σιγά σιγά να αρχίσουμε να τα λύνουμε. Για τις βαδακοπαραγωγές είπα ότι θα υπάρχει μείωση της συνδεδεμένης ώστε να μπορούν να καλυφθούν, γιατί είχαν πτώσει από το σκουλίκι. Θα πρέπει να δοθεί αυτή η απάντηση. Δηλαδή, θα πρέπει να αντιμετωπιστεί το θέμα των μη πληρωμών. Έτσι. Σίγουρα κάποιοι θέτουν ως πρόβλημα τις τράπεζες. Εκεί κεντρικά η χώρα αντιμετωπίζει με την ανακεφαλαιοποίηση των τραπεζών, ώστε και αυτές με τη σειρά τους να χρηματοδοτήσουν επιχειρήσεις και αγρότες για να μπορεί να γίνει παραγωγή. Είναι ζητήματα που περιμένουμε από το Υπουργείο Ανάπτυξης να τα θέσει. Για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε στο αύριο, θα πρέπει η γεωργία που γνωρίζαμε μέχρι σήμερα να σταματήσει να υπάρχει με τη μορφή της.
θα πρέπει να πάμε σε μια άλλη τύπου δραστηριότητα γεωργική. Να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε τις προκλήσεις και το υψηλό κόστος παραγωγής. Αυτά θα πρέπει το Υπουργείο Γεωργίας να τα δίνει ως κατεύθυνση. Γίνεται μια μεγάλη συζήτηση, μια κουβέντα στην Αθήνα κάτω στο Υπουργείο Γεωργίας, το οποίο περιμένω να έχει αποτέλεσμα. Και νομίζω ότι αυτές οι κινητοποιήσεις θα προκαλέσουν την επιτάχυνση όλων αυτών των διαδικασιών σε αυτούς τους τομείς. Γνωρίζετε και μας είπατε για αυτά ζητήματα υποβάθμισης διαφόρων υπηρεσιών με το τελωνείο της Κέρνας που αναφέρεται και πάλι Θα σας πω το εξής. Προχθές συναντηθήκαμε 4 βουλευτές της Κεντρικής Μακεδονίας, επισκεφθήκαμε τον Υπουργό Οικονομίας, συναντηθήκαμε δηλαδή στο Υπουργείο Οικονομίας με τους αρμόδιους οι οποίοι θα κάνουν τη τελική λίστα. Έχει γίνει πρόταση διοικητικής μεταρρύθμισης, έχει συσταθεί στο Υπουργείο Εθνικής Οικονομίας υπό το Στουρνάρα μια επιτροπή όπου όλες αυτές τις προτάσεις μέχρι τέλος Ιανουαρίου θα τις αξιολογήσει και θα κάνει και τις αλλαγές. Εμείς το είπαμε πάρα πολύ απλά ότι τα τελωνεία στην Κεντρική Μακεδονία φέτος έχουν διπλάσια σχεδόν δραστηριότητα από πέρσι. Εμάς δεν μας ενδιαφέρει αν λέγεται Α, Β, Γ, Δ ή Ε. Η πρόταση είναι να πάει από Α σε Β ή να πάει από Α σε Γ. Εμάς αυτό που μας ενδιαφέρει είναι οι παρεχόμενες υπηρεσίες του νέου τελωνείου να είναι ίδιες και καλύτερες από αυτές που είχαμε μέχρι σήμερα. Άρα λοιπόν εγώ συναντήθηκα και επικοινώνησα και με τον διευθυντή του τελωνείου Σκίδρας, μίλησα και με τον διευθυντή τον προϊστάμενο του Χημείου, ζήτησα από αυτούς να μου καταθέσουν τη δραστηριότητα, την κατάταξη με βάση τη δραστηριότητα στον πίνακα, όπως και το τι δραστηριότητες έχουν τα τελωνεία, τα υποβάλαμε ως υπόμνημα και πρόταση στην Επιτροπή, στις οποίες προείσταται ο διευθυντής του Υπουργού, του κυρίου Στουρνάρα. Έχω την εντύπωση ότι και αυτοί σε αυτή την κατεύθυνση κινούνται. Δηλαδή τι, να βοηθήσουν την επιχειρηματικότητα, να βοηθήσουν την ανάπτυξη, να βοηθήσουν τις εξαγωγές. Άρα λοιπόν θεωρώ ότι δεν θα έχουμε εκπλήξεις στο τομέα αυτό. Και όσον αφορά το Χημείο Σκίδρας και όσον αφορά το τελωνείο. Ενώ με τις δραστηριότητες που θέλουμε να έχει. Αυτό να το ξεκαθαρίσουμε. Και μάλιστα ήταν εντυπωσιακά τα στοιχεία που μου έδωσε ο διευθυντής και όταν τα αναπτύξαμε τα επιχειρήματά μας στη συνάντηση που έγινε την Τρίτη, είδα αυτούς που μας άκουγαν ότι πράγματι εντυπωσιάστηκαν από τη δραστηριότητα. Και μάλιστα εδώ θέλω να τονίσω, προφανώς κάποιο λάθος, γιατί αυτοί που τα βάλαν σε μια σειρά δεν είδαν τη δυναμικότητα. Το τελωνείο Σκίδρας είναι 17ο στη σειρά κατάταξης και η πρόταση είναι να πάει ή Β ή Γ, ενώ άλλα τελωνεία που είναι 25-26 σε δραστηριότητα παραμένουν τύπου Α. Έτσι. Αυτό νομίζω θα το διορθώσουμε. Το καλό είναι ότι συζητάνε, ότι ακούνε και νομίζω ότι βλέπουν και περιθώρια βελτίωση όλων αυτών των πραγμάτων. Είναι γεγονός όμως ότι δεν πρέπει να αντιδρούμε, πρέπει το κράτος μας να αλλάξει, να γίνει μικρό, ευέλικτο, αποτελεσματικό και να μην δημιουργεί σπατάλες, ώστε αυτές τις σπατάλες να μας οδηγούν σε μείωση μισθών και μείωση συντάξεων και μείωση παρεχόμενων υπηρεσιών προς τους πολίτες. Θα πρέπει δηλαδή να αντιθούν τέτοιες δραστηριότητες όπου να βοηθούν και να μην δημιουργούν εμπόδια στον πολίτη να προχωρήσει μπροστά. Δεν μιλάω για το συγκεκριμένο, πράγματι, ναι, πράγματι, αλλά ακόμα και οι λειτουργίες τους σε αυτά θα πρέπει να εξυγχρονιστούν. Έτσι. Σας ευχαριστούμε. Κύριε Παπίδη, θα θέλατε να κάνετε ερώτηση στον πρώτο κύκλο. Εισάγεται ένα καινούριο μοντέλο πολιτικής στον νομό. Σαν νέος που είστε, βγαίνετε στα ίσα και δεν προβληματίζεστε το πολιτικό κόστος στα θέματα που αφορούν τον νομό. Πιστεύετε ότι αυτό θα είναι καλό για σας? Βλέπετε το νοσοκομείο Γιαννιτσών, Νόη Γιαννιτσών, όπως προηγουμένως είπαν Ίκα Αριδέας. Θεωρείτε αυτό είναι προς όφελός σας? Το ζήτημα είναι να είσαι χρήσιμος στον τόπο σου. Όλα τα άλλα θα έρθουμε, είτε καλά είτε άσχημα. Όταν πορεύεσαι όπως πιστεύεις, όπως έχεις πει προεκλογικά και είσαι χρήσιμος στον τόπο σου, εγώ νομίζω θα επιβραβευτεί αυτή η δραστηριότητα. Αλλά το ζητούμενο δεν είναι η θέση του καθενός, αλλά σημασία έχουν οι πολίτες και ο τόπος στον οποίο έχεις αποφασίσει να υπηρετήσει. Άρα λοιπόν για μένα αυτό είναι το κυρίαρχο. Περνάμε στο δεύτερο κύκλο. Με την ίδια σειρά θα πάμε. Δεν έχετε κάποια αντίρρηση σε αυτό.
Γραφειάτη Σταύρος, Κεντρική Πολιτική. Σε πολλά πράγματα πρέπει να κάνει παρούσα κυβέρνηση. Πιστεύετε ότι έχει χρόνο? Η κυβέρνηση που υπάρχει σήμερα είναι η κυβέρνηση με ορίζοντα τετραετίας. Και οι προεκλογικές δεσμεύσεις που έχει δώσει και ο Αντώνης Σαμαράς και η Νέα Δημοκρατία ισχύουν στο ακέραιο, αλλά έχουν ορίζοντα τετραετίας. Το πρώτο ζητούμενο αυτής της κυβέρνησης ήταν να παραμείνει σταθερή, να ξεφύγει από τον κρεμό, να παραμείνει στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Σιγά σιγά να χτίσει τη Νέα Ελλάδα, διατηρώντας την αξιοπιστία που την κέρδισε προς τους Ευρωπαίους, και να προχωρήσει σιγά σιγά στην τετραετία για να μπορέσουν όλα αυτά να γίνουν. Πιστεύω αν έχουμε την τύχη και οι διεθνείς συγκυρίες είναι ευνοϊκές για την παγκόσμια οικονομία, να καταφέρουμε αρκετά πράγματα. Ο κύριος Δημητριάδης Χρήστος. Εγώ ήθελα να ρωτήσω λίγο για το Καλλικράτη. Ως γνωστό, το Πασόκ με το οποίο κυβερνάει στην Ιταλία, πάμε στο Καλλικράτη, αλλά οι αδυναμίες του λεγόμενου εγχειρήματος είναι άμεση λόγω της οικονομικής και της συγκυρίας. Και το ταξικό είναι ένα ξεχωριστό πρόβλημα που μπορεί να είναι μια γενικότερη ερώτηση, αλλά εδώ έχουμε την τεράστια αδικία με το Δήμο Κρίας Βρύσσης, μια περιοχή η οποία είχε όλες τις προϋποθέσεις της αντικειμενικές να αποτελεί Δήμο. Παρόλα αυτά, κάποιες πολιτικές ανθρώπων με τους οποίους είπατε εσείς συνεργάζεστε, φαίνεται να κάνει διαφορετικό με τη δική τους οπτική ματιά και για τους πολιτικούς λόγους. Θα ήθελα να ρωτήσω αν θα πάνε και η κυβέρνηση του Καλλικράτη και χωροταξικά, αλλά και στο θέμα των πόρων. Έχουν γίνει ανακοινώσεις από τον αρμόδιο υπουργό, τον κύριο Στυλιανίδη, που μιλάει ότι θα αλλάξει αρκετά στο θέμα του νόμου του Καλλικράτη και στη διαδικασία πώς θα γίνουν εκλογές και με τους πόρους, πώς θα βρεθούν πόροι και ποια θα είναι η επιλογή που θα κάνει ο κάθε τοπικός άρχον για να μπορέσει να βρει χρήματα. Δηλαδή θα ανοίξει ένας διάλογος για να μπορέσουν να υπάρχουν σημαντικές βελτιώσεις και στον τομέα των πόρων και στον τομέα της εκλογής και της διάρθρωσης των Δήμων. Αυτές, αν υπάρχουν, μπορούν να τεθούν στο διάλογο. Αν υπάρχουν. Και πρέπει να δούμε και στο νομό μας αλλά και στις υπόλοιπες περιοχές αν αυτό είναι αίτημα των πολιτών. Πράγματι, στο νομό Πέλας δεν ίσχυαν, όπως είπα και πριν, ίδια μέτρα, ίδια σταθμάτων σε όλους. Έτσι είδαμε μικρότερους δήμους, μεγαλύτερους δήμους, άρα λοιπόν η αρχιτεκτονική δεν έχει προχωρήσει σωστά. Στη νέα εποχή που ζούμε θα γίνει ένας διάλογος. Εκεί θα καταγραφούν οι ανάγκες και απαιτήσεις στη νέα εποχή. Να δούμε τι ακριβώς θέλουν οι πολίτες και στα γεωγραφικά όρια και στους πόρους, πώς θα βρεθούν οι πόροι, γιατί πρέπει ο Δήμος να αποκτήσει την αυτοτέλειά του, αλλά και στον τρόπο διοίκησης. Ήδη σημαντικά πράγματα βελτιώνονται και νομίζω ότι θα έχουμε και μια νέα συζήτηση μεγάλη για όλα αυτά. Σήμερα που καταφέραμε και σταθήκαμε όρθιοι στα πόδια μας και περάσαμε το μεγάλο ερώτημα και το μεγάλο πρόβλημα αν θα υπάρξει η Ελλάδα, όλα αυτά μπορούμε να τα συζητούμε. Σήμερα μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, με διασφαλισμένους τους πόρους του ΕΣΠΑ, με διασφαλισμένη την παραμονή μας στη ζώνη του ευρώ, με εξασφαλισμένη τη λειτουργία των τραπεζών, έχουμε και την πολυτέλεια ή όχι την πολυτέλεια να συζητάμε και τέτοιες διαδικασίες. Αυτό είναι αυτό που έχει πετύχει η κυβέρνηση, αυτό που έχει πετύχει ο Αντώνης Σαμαράς μέσα σε 7 μήνες. Επομένως θα προχωρήσουμε σε όλα αυτά που απαιτούνται και θέλουν οι πολίτες να διορθώσουμε. Αρκεί να κινούνται στην κατεύθυνση του εξυγχρονισμού του κράτους, να υπάρχει ένα κράτος μικρό, ευέλικτο, αποτελεσματικό και όχι σπάταλο. Κύριος Κωνσταντινίδης Μάκης. Το ένα ξέφυγε πια από τα ωριά μας και πάρα πολλούς ώρες πέρασε. Πολλούς ώρες πέρασε. Ο λόγος που δεν πατάει η ψυχή, δεν το παρακολουθώ συνέχεια, είναι το ότι έγινε σε λάθος μέρος. Αυτό εάν γινόταν πάνω στον άξονα του δρόμου παραλίμνη, ένα μεγάλο πάρκι και πάνω και πάνω και σαν εκεί, θα είχε χιλιάδες επισκέψεις. Αυτό τελείωσε και δεν μπορεί να γίνει. Και αυτό και τότε πρωί ξεσηκώθηκε ο κόσμος να κάνουμε μαγαζιά μες στο χωριό και ο άλλος ήθελε να κάνει και ξενόρα. Βάσει περιπτώσει, αν γινόταν κάτω στον δρόμο, θα είχε και 10 μαγαζιά που θα μπορούσε ένα άλλο που ασχολήθηκα πάρα πολύ και βρήκα κλειστές πόρτες. Είναι δύο μεγάλα αγροτεμάχια, ένα στη Σκύρα από τις γραμμές του Παπαγωνίου, όπου ήταν η Λεφιάνη, το οποίο έκλεισε, και αυτή τη στιγμή παραμένει έτσι, το οποίο μπορώ να το
περάσαμε και σε έναν ιδιότυπο χώρο. Αυτό μπορεί να το ξεκινήσετε εσείς, θα βοηθήσει και αυτό που θα ασχοληθεί, να δημιουργήσετε λίγο και το Δήμο και να ξεσηκωθεί και όλη η κοινωνία. Είναι ένα κράτος μεγάλο μέσα στον χώρο της Ελλάδας, το οποίο ποτέ δεν πληρώθηκε από κανένα κατάληψη. Και είναι πολύ εύκολο. Εγώ πήγαμε στο Δήμο του Ελλάδος και το έψαξα. Αυτό ήθελα να κάνω. Όλα τέτοια ζητήματα κοιτάξτε, για το μουσείο, δηλαδή. να κλείσω. Το μουσείο υπάρχει εκεί που υπάρχει. Δεν μπορούμε τώρα, σήμερα έγινε αυτό. Δεν ξέρω αν είναι καλό ή κακό, προφανώς τοπογράφοι, αρχιτέκτονες. Ναι. Εντάξει, τώρα, ακούστε. Παρακαλώ. Το ζήτημα είναι πώς θα μπορέσουμε να αυξήσουμε την επισκεψιμότητα αυτού του σημαντικού χώρου και του σημαντικού οικοδομήματος που έχει ο τόπος μας και πραγματικά είναι από τα καλύτερα που έχουν κατασκευαστεί στη χώρα μας. Νομίζω και κλείνω εδώ και θα σας πω το εξής, ότι με συνέργειες βουλευτών, φορέων και δήμων θα μπορέσουμε όλα αυτά τα ζητήματα να τα ξεπεράσουμε και να μπορέσουμε να βρούμε και λύσεις. Διάθεση θέλει, δουλειά θέλει και συνεργασία. Και νομίζω ότι το μέλλον είναι μπροστά μας και θα είναι και καλύτερο. Ο κύριος Κουσάκης. Όχι, δεν θέλει. Υπάρχει κάτι άλλο? Ναι. Όσο ότι όπως είπε ο κύριος Σαμαράς δεν θα τεθούν νέα μέτρα, αν και εφόσον φυσικά, γιατί έχει το φορολογικό και δεν είναι όλα καλώς. Αν δεν, τι γίνεται, βλέπουμε καθημερινά φυσικά αυτοκτονίες ανθρώπων που δεν τα συζητάει κανένας μέσα, όλη αυτή την κατάσταση. Θα σας πω το εξής. Αυτό. Κοιτάξτε. Βλέπουμε όλα αυτά που λέτε, αλλά βλέπουμε και κάτι άλλο. Το χρηματιστήριο που είναι ένα σημαντικός οικονομικός δείκτης της χώρας θα ξεπερνάει τις 1000 μονάδες. Δεν το λέω για να... Απλώς είναι πρέπει να βλέπουμε τα πράγματα με το όνομά τους. Τα spread που ασχολιόμασταν το 2010 έχουν πέσει στα χαμηλότερα επίπεδα. Αυτό τι δείχνει? Ότι αρχίζει η οικονομία να αποκτά αξιοπιστία, η ελληνική οικονομία. Αυτό είναι το πιο σημαντικό στοιχείο για να μπορέσουν να έρθουν επενδύσεις ξένες στη χώρα μας. Άρα λοιπόν αρχίζει σιγά σιγά η οικονομία και αλλάζει. Στο φορολογικό νομοσχέδιο έπρεπε να βρεθούν 2 δισεκατομμύρια, 200 εκατομμύρια για να μπορέσει να κλείσει η τρύπα του 2014. Για να μπορέσουμε ό,τι ξοδεύουμε να είναι λιγότερο από αυτό που παράγουμε. Η επιλογή της κυβέρνησης ήταν να βρεθούν χρήματα από τους ελεύθερους επαγγελματίες και όχι από τους γνωστούς του φορολογικού συστήματος, μισθωτούς και συνταξιούχους, οι οποίοι ελαφρύνονται με 100 εκατομμύρια ευρώ για το 2014, αυξάνεται το αφορολόγητο όριο και καθιερώνεται επίδομα τέκνου από το πρώτο παιδί. Είναι κάποιες σημαντικές μεταρρυθμίσεις στα πλαίσια της οικονομικής συγκυρίας που αρχίζουν και βελτιώνουν και δείχνουν την αλλαγή σκέψης και νοοτροπίας της κυβέρνησης. Είναι βέβαιο ότι με πρακτικά μέτρα και φορολογικά μέτρα δεν πετυχαίνεις τους στόχους. Οι στόχοι σου για να τους πετύχεις, για να μπορέσεις να πάρεις μπροστά, είναι όταν δημιουργείς ένα περιβάλλον στο οποίο θα έρχει ανάπτυξη. Γι' αυτό και η πρώτη επιλογή αυτής της κυβέρνησης ήταν να παραμείνει στην Ευρωπαϊκή Ένωση, να παραμείνει στη ζώνη του ευρώ, να δημιουργήσει και να κρατήσει τις τράπεζες, οι οποίες αποτελούν το όχημα για να γίνει οποιαδήποτε δραστηριότητα. Όμως εδώ, καλό θα είναι όλοι αυτοί που αντιδρούν και στη Βουλή και στη κοινωνία, μιλάω για φορείς, όχι για πολίτες, να μας πούν επιτέλους τι ακριβώς προτείνουν. Δηλαδή από πού, με ποιον τρόπο και πότε θα εισπραχτούν χρήματα. Δηλαδή πού θα βρεθούν χρήματα για την παιδεία, για την υγεία, για την κοινωνική πολιτική που θέλουν. Δυστυχώς για τη χώρα μας, δυστυχώς για τους πολίτες, ούτε μία εναλλακτική πρόταση από κανέναν εκτός της πρότασης της κυβέρνησης δεν υπάρχει και δεν έχει ακουστεί. Και αυτό νομίζω ότι δεν βοηθάει τη χώρα μας και τον δύσκολο αγώνα που κάνουμε. Άρα λοιπόν, για να μπορέσουμε να ξεπεράσουμε την κρίση, να την ξεπεράσουμε δημιουργώντας την ανάπτυξη και δημιουργώντας νέες θέσεις εργασίας. Μόνο έτσι θα μπορέσουμε να δούμε να βελτιωθούν τα μακροοικονομικά μεγέθη της χώρας μας, να βελτιωθεί η ζωή του καθενός και να μπορέσουμε σιγά σιγά να ξεπεράσουμε την κρίση. Αυτά. Θέλω να ρωτήσω κάτι. Τη σχέση σας με την
Όχι, δεν έχω προσκληθεί, αλλά αυτό και πρακτικά δεν μπορεί να γίνει. Γιατί την μέρα που γίνουν τα Δημοτικά Συμβούλια, η κύρια δραστηριότητά μας είναι στην Αθήνα, στη Βουλή. Όμως η συνεργασία μας με τους δημάρχους, με τους περιφερειακούς συμβούλους και με την αντιπεριφέρεια είναι, νομίζω, πάρα πολύ καλή. Είναι τακτική και υπάρχει και επικοινωνία. Υπάρχει έτσι μια αμφίδρομη συνεργασία και σχέση. Δηλαδή και βρεθήκαμε και στο θέμα της εφορίας, βρεθήκαμε στην Αθήνα όλοι μαζί, και στο θέμα του Πανεπιστημίου της Έδεσας ήμασταν παρόντες με τον Δήμαρχο της Έδεσας, και όταν μας προσκάλεσε ο Δήμαρχος, εγώ δεν μπόρεσα να πάω, αλλά του έστειλε επιστολή και επικοινώνησα μαζί του. Ο Δήμαρχος Αλμοπίας, που έκανε τη συνάντηση των φορέων, ήταν πάλι όλοι εκεί παρόντες. Υπάρχει μια επαφή, μια επικοινωνία. Αν αυτό είναι σε μέρες που αυτό είναι εφικτό, δηλαδή όταν έχεις ολομέλεια, όταν έχεις επιτροπές στη Βουλή, έτσι δεν θα μπορείς να το κάνεις. Όποτε όμως έχουν προσκληθεί σε χρόνους, ημέρες που αυτό είναι εφικτό, νομίζω ότι όλοι ήταν παρόντες. Θα το δείξει το μέλλον. Εγώ θα σας πω όμως, θα επαναλάβω αυτό που είπα και στην αρχή, ότι μόνο με συλλογικές προσπάθειες, με ζήμωση τοπική κοινωνία, με συνεργασία όλων φορέων, δήμων, πολιτικών, βουλευτών, θα μπορέσει να γίνει ο σχεδιασμός, ώστε αυτός ο νομός να κερδίσει αυτά που τους αξίζει. Όπως σας είπα και πριν, τα συγκριτικά πλεονεκτήματα είναι τεράστια και θα πρέπει να διεκδικήσουμε όλα όσα δεν είχαμε πάρει τόσα χρόνια. Και μάλιστα σε μια συγκυρία η οποία δεν είναι και καλύτερη. Δηλαδή το Ταμείο των Δημοσίων Επενδύσεων δεν είναι γεμάτο. Υπάρχουν χρήματα μόνο για έκτακτες περιπτώσεις. Θα κληθεί από όλους μας η συμπεριφορά, η διάθεση και η πρόθεση να προχωρήσουμε. Πάντως το γεγονός είναι ένα, ότι αν δεν υπάρχει συλλογική προσπάθεια, δεν θα φέρουμε τα μέγιστα αποτελέσματα στο νομό μας. Εγώ ελπίζω ότι αυτό θα συμβεί και αρχίζει σιγά σιγά από την ανάγκη να γίνεται. Ναι. Εγώ θα ήθελα να σας πω ότι το 2013 είναι μια δύσκολη χρονιά, όμως πιστεύω ότι αυτή θα είναι η χρονιά που θα μπορέσει η χώρα να στήσει το εφαλτήριο για να μπορέσουμε να ξεφύγουμε από την κρίση. Είμαι βέβαιος ότι και οι μεταρρυθμίσεις και οι διαρθρωτικές αλλαγές θα γίνουν, με οποιοδήποτε, έτσι, όχι κόστος, με οποιαδήποτε ανάγκη θα προχωρήσουν, επενδύσεις θα μπορέσουν να γίνουν, ώστε η χώρα να βγει από την ανάγκη των δανεικών και να δημιουργηθούν νέες θέσεις εργασίας. Νομίζω ότι θα αρχίσει σιγά σιγά να αλλάζει το παραγωγικό μοντέλο ή θα προχωρήσουμε σε μια εντελώς διαφορετική αντιμετώπιση σε όλα αυτά τα πράγματα. Έχω την αισιοδοξία, βλέποντας τους 6 μήνες που υπάρχει αυτή η διακυβέρνηση της χώρας. Όσον αφορά εμένα,
Θα ήθελα να σας πω ότι θα προχωρήσω έτσι στα πολιτικά γραφεία να συζητώ είτε με ιδιώτες, με πολίτες, είτε με οργανωμένους φορείς, για να μπορέσουμε να γνωρίσουμε όχι μόνο τα προβλήματα, αλλά πολλές φορές και τις λύσεις που έχουν σκεφτεί, που έχουν δει, που γνωρίζουν αυτοί που ζουν το πρόβλημα. Γιατί κανείς δεν έχει έτσι την αυθεντία και νομίζω ότι αυτοί που μπαίνουν στο πρόβλημα γνωρίζουν και τη λύση τους. Έτσι λοιπόν στα 3 γραφεία που έχω τα πολιτικά, στην Έδεσα, στα Γιαννιτσά και στην Αριδαία, συνέχεια θα υπάρχουν αυτές οι επαφές για να μπορέσουμε επιτέλους τον τόπο μας να τον αλλάξουμε. Για μένα σημαντικό ζήτημα την επόμενη τετράμηνο είναι η αξιοποίηση του ορεινού όγκου, ο δρόμος, αλλά και μικρότερης, όχι μικρότερης, και εννοώ όσον αφορά το θέμα της αποτελεσματικότητας και της απόδοσης. Για μένα σημαντικό ζήτημα θα παίξει αυτή η μεταρρύθμιση στο θέμα της αγροτικής πολιτικής, όπου πρέπει να αλλάξουμε τον τρόπο που παράγουμε και τον τρόπο που λειτουργεί όλο το σύστημα. Δίνω μια υπόσχεση ότι θα είμαι εδώ και θα είμαστε και μαζί σε τακτική επαφή, και αυτή που κάναμε σήμερα θα το επαναλάβουμε σε τακτά χρονικά διαστήματα, ώστε να υπάρχει και προγραμματισμός αλλά και απολογισμός όλων όσων έχουν γίνει, ώστε εσείς να είστε οι κριτές του έργου μας και να το μεταφέρετε και στους πολίτες. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω που ήσασταν εδώ σήμερα. Για μένα είναι πάρα πολύ μεγάλη τιμή που συζητήσαμε και νομίζω ότι βοηθήσαμε με τον τρόπο μας όλοι μαζί, ώστε αυτός ο τόπος που αγαπάμε πολύ να πει ένα λιθαράκι για να βελτιωθεί η κατάστασή του. Σας ευχαριστώ πολύ. Τετάρτη 30 Ιανουαρίου 2013. Το μουσικό γεγονός της πόλης των Γιαννιτσών. Μία λύρα για όλους τους λαούς του Λάζου Ιωαννίδη. 20 μουσικοί από Ελλάδα και εξωτερικό αγγίζουν ευαίσθητες χορδές και ενώνουν πολιτισμούς και καρδιές. Ο Λάζος